κορυφαία εταιρεία software Salesforce, που πρόσφατα ξεπέρασε τα $20 δισεκατομμύρια σε ετήσια έσοδα, αγοράζει το Slack σε ένα mega deal ύψους $27,7 δισεκατομμυρίων. Η συμφωνία αυτή είναι σε αξία 24 φορές μεγαλύτερη από τα εκτιμόμενα έσοδα του Slack για το 2021. Αποκτώντας το Slack, μια υπηρεσία επιχειρηματικής συνομιλίας με περισσότερους από 130.000 πελάτες, η Salesforce ενισχύει το χαρτοφυλάκιο επιχειρηματικών εφαρμογών της και συμπληρώνει την ευρύτερη σουίτα λογισμικού, καθώς αναζητά νέους τομείς ανάπτυξης. Η τρέχουσα αποτίμηση του Slack, σύμφωνα με το Yahoo και την Google Finance, υπερβαίνει τα $25 δισεκατομμύρια, γεγονός που σημαίνει ότι η αγορά επηρέασε θετικά στην τιμολόγηση της εταιρείας. Το Slack σημείωσε άνοδο περίπου 48% από τη στιγμή της γνωστοποίησης της συμφωνίας με τη Salesforce. Η νέα συμφωνία θέτει επίσης τη Salesforce πιο βαθιά στον ανταγωνισμό με την αντίπαλό της και κάποτε φίλη της Microsoft, της οποίας το Teams αποτέλεσε ιδιαίτερη πρόκληση για το Slack στην αγορά. Η σημερινή συμφωνία έρχεται αφότου η Salesforce αγόρασε την Quip το 2016 στη τιμή των $750 εκατομμυρίων. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Salesforce έδειξε το 2016 ενδιαφέρον και για το Twitter, την ίδια στιγμή που η Microsoft ενδιαφερόταν για την απόκτηση του Slack. Το Slack ιδρύθηκε το 2013, προερχόμενο ωστόσο από μια online multiplayer gaming εταιρεία που ονομάζεται Glitch και ιδρύθηκε το 2009. Η startup εταιρεία ανέπτυξε στη συνέχεια ένα εσωτερικό σύστημα ανταλλαγής μηνυμάτων στη διαδικασία δημιουργίας αυτής της εταιρείας που αργότερα εξελίχθηκε στο Slack. Αξίζει να σημειωθεί ότι το Slack αντιμετωπίζει από την αρχή της δημιουργίας του ανταγωνισμό από διάφορους τεχνολογικούς γίγαντες όπως η Microsoft, η Cisco, το Facebook και η Google.